Η οικονομική κρίση και η πανδημία επηρέασαν σαφέστατα τον κλάδο των μηχανικών, αφού οι συνάδελφοι δεν μπορούσαν ούτε να βγουν έξω για αποτύπωση, διότι δεν είχαν τα κατάλληλα έγγραφα για να μπορέσουν να μετακινηθούν σε άλλη περιοχή που έπρεπε να γίνει. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μία ανάκαμψη και θα πω δεν είναι μόνο από την πανδημία, αλλά γενικά πέρασε μία, θα έλεγα, μία κακή περίοδος για τον κλάδο των μηχανικών. Βλέπουμε μία ανάκαμψη εδώ και 2 χρόνια, διότι μπορώ να το πω ακόμα και στα ιδιωτικά έργα φαίνονται να έχουν διπλασιαστεί οι άδειες σε σχέση με το 2016 και 2017 και επομένως υπάρχει ανάκαμψη. Επίσης η ίδια ανάκαμψη παρατηρείται και στα δημόσια έργα, διότι τόσο ο Δήμος Μυτιλήνης όσο και ο Δήμος Δυτικής Λέσβου βγάζει συνεχώς έργα προς δημοπράτηση. Φυσικά το σημαντικότερο έργο που έχει αυτή τη στιγμή ο Δήμος Μυτιλήνης είναι ο αγωγός της αεροπόρου Γιαναρέλη που ουσιαστικά τρέχει και έπρεπε να έχει ήδη γίνει και φυσικά η ανάπλαση της προκυμαίας που ουσιαστικά θα ενωθεί και με τον ποδηλατόδρομο. Και για τη Δυτική Λέσβο τρέχουν αρκετά γήπεδα ποδοσφαίρου τα οποία θα γίνουν εξ αρχής. Κάποιες οδικοί άξονες όπως είναι Τζιχράντα Σκουτάρος, Χίδηρα Άγρα, καθώς και το μεγάλο κλειστό γυμναστήριο στην περιοχή της Καλονής. Τα έργα που θεωρώ ότι έπρεπε ήδη να έχουν γίνει στο νησί μας είναι σαφέστατα ο αγωγός στην αεροπόρου Γιαναρέλη, όπου από εκεί ουσιαστικά είναι ένας μεγάλος ταμιευτήρας που ξεκινάει από τα Λιφαντά και κατεβαίνει περνώντας όλοι από κάτω από την αεροπόρου Γιαναρέλη. Η διατομή ήταν πάρα πολύ μικρή και γι' αυτό το λόγο έπρεπε ήδη να έχει γίνει τουλάχιστον μία δεκαετία νωρίτερα, διότι οι προβλέψεις που είχαν των βροχοπτώσεων ήταν για 10 χρόνια πριν. Τώρα με τα έντονα καιρικά φαινόμενα αυτό φυσικά έχει αυξηθεί και επομένως καλώς και έπρεπε ήδη, όπως είπα, να έχει γίνει. Φυσικά η ανάπλαση της προκυμαίας, διότι ενώ είναι τόσο ωραία η πόλη μας, έχει μείνει ουσιαστικά χωρίς κάποια ανάπλαση τα τελευταία 50 χρόνια. Και φυσικά με τη σύνδεση που θα γίνει με τον ποδηλατόδρομο τόσο στην περιοχή στο Τσαμάκι όσο και το άλλο που ουσιαστικά προγραμματίζεται μέχρι το αεροδρόμιο. Σε αυτή την προσπάθεια θα έπρεπε να πω ότι όλα τα μαγαζιά που είναι στο παραλιακό μέτωπο της προκυμαίας θα έπρεπε να εναρμονιστούν με τη μελέτη του Δήμου που κατατέθηκε ώστε όλοι να έχουν μια κοινή γραμμή μπροστά στον αύλιο χώρο τους, ώστε να μην παρατηρεί το φαινόμενο άλλος να έχει κάποιες τζαμαρίες, άλλος κάποια πλαστικά, άλλος με ομπρέλες. Επομένως θα πρέπει να γίνει σαν ένα κοινό μέτωπο και στην προσπάθεια αυτή θα έπρεπε η μελέτη του Δήμου να ενσωματώσει μέσα και τα καταστήματα. Φυσικά υπάρχει ότι θα πρέπει να γίνει και ένα κλειστό γυμναστήριο, γιατί αυτή τη στιγμή η πόλη μας στερείται, τη στιγμή που η Ρόδος έχει 2 και 3 κλειστά γυμναστήρια, να έχουμε μόνο το κλειστό γυμναστήριο της Νεαπόλεως, ένα παλαιό, να το πω, και πρόχειρο γυμναστήριο που δεν αρμόζει στη δική μας πόλη. Ένα άλλο θέμα που απασχόλησε την τοπική κοινωνία ήταν το παλαιό κολυμβητήριο. Κατά πόσον θα μπορούσε η Δημοτική Αρχή να το εντάξει σε κάποιο πρόγραμμα και να το κάνει κλειστό γυμναστήριο. Από την πρώτη στιγμή το Τεχνικό Επιμελητήριο είχε θέσει ότι δεν μπορεί να γίνει αυτό, διότι υπήρχαν νομοθετικές αγκυλώσεις όσον αφορά το Master Plan που δεν μπορούσε μέσα σε λιμάνι να γίνει κλειστό γυμναστήριο, για λόγους που μπορείτε να καταλάβετε. Ένα κλειστό γυμναστήριο χρειάζεται χώρους στάθμευσης, να υπάρχει το κτηριολογικό, το οποίο δεν υπήρχε στις περιπτώσεις αυτές, καθότι μέσα στη χερσαία ζώνη λιμένα, σύμφωνα με τον τελευταίο νόμο του 21, το άρθρο 171, έλεγε ότι μέσα σε χερσαία ζώνη λιμένα πρέπει να υπάρχουν χώροι τουαλετών, στέγαστρα, χώρος αναμονής επιβατών, όλα που να είναι συναφή με το λιμένα. Και επομένως από την αρχή είχαμε πει ότι δεν μπορεί να γίνει, παρόλα αυτά η Δημοτική Αρχή προσπαθούσε να το κάνει. Τελικά θεωρώ ότι δικαιωνόμαστε στο γεγονός ότι είπαμε ότι πρέπει να γίνει σε χώρο που ορίζεται από το Γενικό Πολεοδομικό Σχέδιο, που είναι στο Καράτεπέ, που είναι το πιο αμέσως, πιο κοντινό για αθλητικές εγκαταστάσεις. Φυσικά ένα πολύ μεγάλο έργο που ετοιμάζει ο Δήμος Μυτιλήνης είναι το ανοιχτό κολυμβητήριο στα Θέρμα με 50 πισίνα. Αυτό έγινε σε συνεργασία των δύο Δήμων, γιατί συνεργάστηκαν οι δύο Δήμοι, οι μηχανικοί, διότι ήταν και από τον ένα Δήμο και από τον άλλο. Και μετά από σχεδόν 8-9 χρόνια
θα ξεκινήσει ώστε θεωρητικά σε 2 χρόνια από σήμερα η πόλη, το νησί της Λέσβου να αποκτήσει το δικό της κολλημητήριο. Οι σχέσεις που έχουν οι δύο Δήμοι μεταξύ τους θεωρώ ότι δεν επηρεάζουν τόσο πολύ τα έργα που έχουν, διότι ξεχωριστό πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων έχει ο ένας Δήμος, ξεχωριστό ο άλλος. Όσον αφορά τον οδικό άξονα Καλονής Πέτρας, προφανώς κατά την μελέτη έγιναν κάποια λάθη, τα οποία ευελπιστούμε να διορθωθούν και να προλάβουμε το πρόγραμμα της περιφέρειας και να μπορέσει να ενταχθεί το έργο αυτό. Δεν είναι πάρα πολύ σημαντικό για το νησί. Κολλάει στο φράγμα Τσικνιά. Μπορεί με κατάλληλες διορθώσεις αυτό να μπορέσει να συνεχιστεί. Από την αρχή το τεχνικό επενδυτήριο ήταν κάθετα αντίθετο στο να δημιουργηθούν 2 ουσιαστικά πολεοδομίες. Από τη στιγμή που υπάρχει ένα αρχείο και από τη στιγμή που δεν υπάρχουν υπάλληλοι ελεγκτές για να μπορέσουν να σηκώσουν αυτό το βάρος. Να σας πω ότι τόσο ο Δήμος Μυτιλήνης όσο και ο Δήμος Δυτικής Λέσβου η υποστελέχωσή του είναι πάρα πολύ μεγάλη, με αποτέλεσμα να υπάρχει ένας ελεγκτής δόμησης τόσο στην Μυτιλήνη όσο και στην Δυτική Λέσβου. Και επομένως θεωρούμε ότι δεν έπρεπε να γίνει, έπρεπε να υπάρχει μία πολεοδομία η οποία να ήταν ουσιαστικά διαδημοτική. Είχαν γίνει κινήσεις να μην διασπαστεί αυτή η υπηρεσία. Νομίζω οφείλεται κυρίως στους πολιτικούς άρχοντες. Θεωρώ ότι υπάρχουν αυτή τη στιγμή οι προϋποθέσεις ώστε να ξαναγίνει μία πολεοδομία. Όσον αφορά τα προγράμματα που τρέχει αυτή τη στιγμή το περιφερειακό μας τμήμα αναφορικά με τους μηχανικούς, θα πω ότι είναι η αυτοματοποίηση υπηρεσιών του ΤΕΕ, που αυτό προήλθε από διαχειριστική επάρκεια που κατάφερε και πήρε το τμήμα μας και ουσιαστικά θα κάνει οι διαδικασίες που έρχονται να πάρουν τα έγγραφά τους οι μηχανικοί από εμάς, θα βγαίνουν αυτόματα μέσα από ένα ηλεκτρονικό σύστημα. Ένα πρόγραμμα είναι αυτό που το τρέχουμε σε συνεργασία με τη διαχειριστική αρχή. Ένα άλλο είναι μετά το σεισμό που έγινε στην Βρύσα, με τις ζημιές αυτές είπαμε, επειδή υπήρχε μια πολιτισμική κληρονομιά που είχε αυτή τη στιγμή, είχε μάλλον τότε η Βρύσα αλλά και το Πλωμάρι, προσπαθήσαμε και μπήκαμε σε ένα πρόγραμμα Leader ώστε να δείξουμε τόσο στους νέους συναδέλφους πώς επισκευάζονται κτίρια τα οποία ήταν ξύλινα με ξυλόπικτο φέροντα οργανισμό, ώστε να μπορέσουν μετά να επιδιορθώνονται και να επισκευάζονται με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Με αυτόν τον τρόπο θα αναδείξουμε και την πολιτισμική κληρονομία που μας είχαν αφήσει οι προκάτοχοί μας, μηχανικοί, έμποροι, ό,τι ήταν αυτοί που φτιάχνανε τα σπίτια αυτά, διότι όπως ξέρετε και τόσο στη Βρύση όσο και στο Πλωμάρι, υπάρχει ένα τεράστιο αρχιτεκτονικό απόθεμα. Επίσης, ως πρόγραμμα καταθέσαμε στο Υπουργείο Ανάπτυξης την βιομηχανική κληρονομιά πέτρινων κτηρίων παλαιών για όλη την περιφέρεια. Όπως ξέρετε, το τμήμα μας είναι διαπεριφερειακό, πηγαίνει από τη Λίμνο μέχρι την Ικαρία και επομένως προσπαθήσαμε να βάλουμε βιομηχανικά κτίρια, βυρσοδεψία, το οικοκυστήριο στη Λίμνο, ελαιοτριβία, ώστε να δείξουμε πώς δουλεύαν τα τεχνικά επαγγέλματα την περίοδο αυτή πριν 100 χρόνια, ώστε να στις νέες γενιές να μπορούν αυτή τη στιγμή και να μπορέσουν να το απολαύσουν μέσα από τρισδιάστατα animation και τρισδιάστατα απεικόνιση αυτών των επαγγελμάτων. Τέλος, έχουμε κάνει αίτηση σε ένα άλλο πρόγραμμα πάλι της διαχειριστικής αρχής για επιδοτούμενα σεμινάρια σε μηχανικούς που τόσο πολύ θα βοηθήσουν, είτε είναι σε στατικά είτε σε κέλυφος και μηχανολογικά που οι ίδιοι το ζήτησαν. Επομένως περιμένουμε και αυτό να δούμε αν θα ενταχθούμε και σε αυτό. Τα βιομηχανικά κτίρια που επιλέχθηκαν για να γίνει αυτό το πρόγραμμα στη Λίμνο είναι το οικοκυστήριο, το παλιό οικοκυστήριο ουσιαστικά εκεί που έβγαινε το βαμβάκι. Στη Λέσβο είναι ένα ελαιοτριβείο στη Γέρα και το σαπουνοποιείο στο Πλωμάρι. Στοιχείο είναι τα μπάκικα. Και στη Σάμο είναι άλλα 2 κτίρια που ανήκουν στο Πανεπιστήμιο Αιγαίο και ήταν βρυστοδεψία. Το νέο εξοικονόμο που θα τρέξει το εμέσως επόμενο διάστημα, εκτιμούμε ότι από όσο έχω πληροφορηθεί ότι ο νέος οδηγός θα βγει γύρω στα τέλη Νοέμβρη
και επομένως αμέσως μετά θα ξεκινήσει να γίνονται οι αιτήσεις των ενδιαφερομένων. Στο νέο οδηγό, από όσο ξέρουμε, δεν θα υπάρχει το πρόβλημα που είχε παρουσιαστεί έντονα στο Βόρειο Αιγαίο και το οποίο ήταν το λεγόμενο first in, first out όσον αφορά την υποβολή της αίτησης. Δηλαδή, όσοι προλάβανε μπαίνανε με ένα στόχο περίπου να τελειώνουν μέσα σε 15-16 λεπτά την αίτηση και πολλοί συμπολίτες μας έμειναν έξω για αυτό το λόγο. Δεν θα υπάρχει στο νέο πρόγραμμα αυτό το πρόβλημα. Θεωρώ ότι αυτό είναι προς τη σωστή κατεύθυνση. Στο νέο εξοικονομώ, το μειονέκτημα που θα έχει είναι ότι για κάθε κατοικία θα υπολογίζεται περίπου ότι είναι 180 ευρώ το τετραγωνικό η επιδότηση, το οποίο είναι αρκετά χαμηλό. Δηλαδή, φανταστείτε ότι για ένα σπίτι 100 τετραγωνικών η μέγιστη επιχορήγηση που θα μπορούσε να πάρει θα ήταν 18.000 ευρώ. Από όσο ακούω αυτό, η κυβέρνηση προσπαθεί να το αλλάξει και να πάει στα 200 ευρώ, που πάλι είναι λίγο, δηλαδή ουσιαστικά για 20.000 ευρώ για τα 100 τετραγωνικά σε ένα σπίτι. Αλλά θεωρούμε ότι αυτό γίνεται ώστε να μπορέσουν να μπουν περισσότεροι ωφελούμενοι στο πρόγραμμα. Από εκεί και πέρα, είχαμε κάνει έγγραφο και με το προηγούμενο εξοικονομώ, αλλά και σε αυτό, όσον αφορά ότι δεν είχαμε ισάξια αντιμετώπιση με το Νότιο Αιγαίο. Μπορεί το Νότιο Αιγαίο πληθυσμιακά να είναι περισσότερο από το Βόρειο Αιγαίο, σε καμία περίπτωση όμως δεν ήταν διπλάσιος όπως ήταν ο προϋπολογισμός που είχε το Νότιο Αιγαίο έναντι του Βορείου Αιγαίου. Και γι' αυτό, ενώ στη δική μας περίπτωση πέρασε μία στις τρεις προτάσεις που ουσιαστικά είχαν κάνει αίτηση, στο Νότιο Αιγαίο πέρασαν δύο στις τρεις. Επομένως, δηλαδή ο ένας πήγε με 66% ενώ εμείς με 33%. Και επομένως ζητάμε να έχουμε περισσότερα χρήματα να δοθούν στο Βόρειο Αιγαίο. Το κτηματολόγιο χωρίζεται, να το πούμε, σε δύο φάσεις. Μία φάση είναι το κτηματολόγιο που ξεκίνησε το 2005 για το Δήμο Μυτιλίνης, τον παλιό Δήμο Μυτιλίνης, να το πω τώρα Δημοτική Ενότητα Μυτιλίνης και Δημοτική Ενότητα Γέρας, και η β' φάση που είναι όλο το υπόλοιπο νησί. Η πρώτη λοιπόν φάση, επειδή έγιναν πάρα πολλά λάθη από το 2005 όπως σας είπα, προσπάθησαν να γίνει μία κατά τόπου σε κάποια κομμάτια να γίνουν κάποιες διορθώσεις. Δυστυχώς αυτό εδώ και δύο χρόνια που έχει λήξει ουσιαστικά έχει αποτύχει, διότι από τα 5.000 τεμάχια περίπου που είχε η Δημοτική Ενότητα Γέρας και τα 5.500 τεμάχια που είχε η Δημοτική Ενότητα Μυτιλίνης, τα τεμάχια που ουσιαστικά επανεξετάστηκαν είναι γύρω στα 800. Με πρωτοβουλία του ΤΕΕ βρεθήκαμε τόσο με τη Δημοτική Αρχή όσο και με τον Αντιπρόεδρο της Βουλής, τον κύριο Αθανασίου, και ουσιαστικά ζητήσαμε την επανακτηματογράφηση όλων των περιοχών εξ αρχής, διότι σε καμία περίπτωση δεν θα πρέπει ο πολίτης να πληρώσει ξανά το Μάρμαρο, αφού ήδη μέσα από τη φορολογία του, ήδη τα είχε πληρώσει. Όσον αφορά τη β' φάση, που είπαμε είναι για το υπόλοιπο νησί, μπορώ να πω ότι είναι σε περίπου γύρω στο 55% έχει καλυφθεί, που έχουν δηλώσει και έχουν γίνει οι αιτήσεις, και ουσιαστικά μέχρι το τέλος του έτους το κτηματολόγιο αυτό θα κλείσει. Ήδη έχει δοθεί μια άτυπη παράταση, η οποία, από όσο έχω πληροφορηθεί, ότι μέχρι τέλος του έτους θα κλείσει. Αυτό που με ρωτάτε για το αν θα είμαι υποψήφιος, θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ νωρίς. Θέλουμε ακόμα δύο χρόνια για να λήξει αυτή εδώ η τοπική αυτοδιοίκηση Α και Β βαθμού. Και δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιες διεργασίες άλλες για να γίνουν αυτή τη στιγμή.